Χαίρετε. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε την γεωμετρική έννοια της παραγόγου, όπως αυτή διδάσκεται στη Δευτέρα Λυκείου. Ουσιαστικά γνωρίζουμε ότι η παράγωγος εκφράζει την κλίση μιας γραφικής παράστασης σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Ας δούμε ένα παράδειγμα για να το καταλάβουμε. Ας πάρουμε για παράδειγμα τη συνάρτηση E στην Χ. Άρα έχουμε αυτή τη γραφική παράσταση, τη γνωστή μας εκθετική, και ας πάρουμε το σημείο τομής της γραφικής παράστασης με τον άξονα ψ, το οποίο θα το ονομάσουμε α 0,1. Στη Δευτέρα Λυκείου επίσης μαθαίνουμε και την έννοια του ορίου. Και ο συνδυασμός της έννοιας του ορίου με την έννοια της κλίσης της ευθείας που μαθαίναμε από τη Δευτέρα Γυμνασίου μέχρι την Πρώτη Λυκείου θα μας βοηθήσει να εξαγάγουμε τον τύπο της παραγωγού, καθώς επίσης και θα αποδείξουμε γεωμετρικά ότι η παράγωγος μας βοηθά να βρίσκουμε την κλίση μιας καμπύλης σε οποιοδήποτε σημείο της γραφικής παράστασης όπου η γραφική παράσταση είναι συνεχής και παραγωγήσιμη. Άρα ας εισαγάγουμε ακόμα ένα σημείο της γραφικής μας παράστασης με το οποίο μπορούμε να σχηματίσουμε μία χορδή της γραφικής παράστασης μεταξύ αυτών των δύο σημείων. Εισαγάγοντας μία παράμετρο m ίσον 1 σε αυτή την περίπτωση, μπορούμε να εισαγάγουμε ένα σημείο β με τετιμημένη το m και τεταγμένη την τιμή της συνάρτησης f του m. Επίσης μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι αν μετακινήσουμε το slider δεξιά-αριστερά, ότι το σημείο β μας ακολουθεί τη γραφική παράσταση της E στη Χ. Μπορούμε επίσης τώρα να υπολογίσουμε και την κλίση του ευθύγραμμου τμήματος μεταξύ των σημείων α και β. Πάρα πολύ απλά, γράφοντας λάμδα ίσον f του β πλην f του α, δηλαδή f του m πλην f του μηδενός διά m πλην 0. Και με αυτή την κλίση τώρα μπορούμε να εξαγάγουμε την εξίσωση της ευθείας που διέρχεται από τα σημεία αβ, χρησιμοποιώντας ως κλίση την λάμδα που υπολογίσαμε και το σημείο α, το οποίο είναι το πιο εύκολο. Χρησιμοποιούμε τον τύπο ψ πλην ψ1, το οποίο είναι το 1, ίσον λάμδα επί χ πλην 0, το οποίο είναι το χ1 του σημείου μας. Και βλέπουμε τώρα τη γραφική παράσταση της χορδής αβ. Με αυτόν τον τρόπο τώρα, εάν μετακινήσουμε τον slider δεξιά-αριστερά, παρατηρούμε ότι όταν μετατοπίζεται το β πάνω στη γραφική παράσταση, αλλάζει η κλίση της εφαπτωμένης. Με αποτέλεσμα, όταν φτάσουμε στο σημείο α, σχεδόν να γίνεται εφαπτωμενική η γραφική παράσταση. Όμως, μπορούμε να τροποποιήσουμε εδώ το slider και να βάλουμε κάποια νούμερα τα οποία θα είναι πάρα πολύ κοντά στη γραφική παράσταση, διότι εάν βάλουμε την τιμή 0, δηλαδή για χ ίσον 0, βλέπουμε ότι εξαφανίζεται η γραφική παράσταση ακριβώς διότι η κλίση μας δεν ορίζεται. Άρα με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να παρακολουθήσουμε την κίνηση που θα κάνει το σημείο β καθώς πλησιάζει προς το α, αλλά δεν γίνεται ακριβώς ίσο με το α. Ας μειώσουμε κι άλλο το κάτω όριο, ας μειώσουμε και το πάνω όριο και το κάτω όριο να το κάνουμε 0,01. Άρα μπορούμε να δούμε ότι καθώς το β απομακρύνεται, η ευθεία μας παραμένει χορδή, ενώ καθώς πλησιάζει το β προς το α, βλέπουμε ότι σιγά σιγά
Αυτή η χορδή μετατρέπεται σε εφαπτωμένη. Επίσης βλέπουμε ότι το Β έχει σχεδόν επικαλύψει το σημείο Α, αλλά επειδή δεν είναι ακριβώς ίσο με το Α, τότε εξακολουθεί να υπάρχει το όριο της κλίσης μας και άρα ορίζεται η γραφική παράσταση της εφαπτωμένης σε εκείνο το σημείο. Άρα έχουμε χρησιμοποιήσει την έννοια του ορίου με ένα οπτικό τρόπο παρά με τον τρόπο που φαίνεται στα βιβλία σας, όπου καθώς το Β προσεγγίζει το σημείο Α, τότε και η χορδή της γραφικής παράστασης που θέλουμε να υπολογίσουμε την κλίση της σε ένα συγκεκριμένο σημείο, προσεγγίζει την εφαπτωμένη εκείνης της γραφικής παράστασης στο σημείο Α σε αυτή την περίπτωση ή σε οποιοδήποτε άλλο σημείο μας ενδιαφέρει να βρούμε την κλίση της γραφικής παράστασης. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Μπορείτε να στείλετε κάποιο email για οποιαδήποτε απορία και μην ξεχνάτε, learning never stops. Ευχαριστώ πολύ.